να μείνει εδώ, να πάμε μαζί. Πάμε μαζί, βεβαίως. Στο Γιάννη τον Τζιμιτσέλη. Να δούμε, μας ακούει τώρα. Γιάννη, μας ακούς. Πεντακάθαρα. Πέντε, μπράβο, παιδιά, συγχαρητήρια. Μπράβο. Παιδιά, το κατέφεραμε. Μπράβο. Γεια σου, Γιάννη. Καλημέρα, καλημέρα, τι κάνετε. Εμείς καλά. Και εσύ καλά, φαντάζομαι είσαι. Και βρίσκουμε... πάλι έχω πρόβλημα στη σύνδεση. Έκλεισε. Σ' ακούμε όμως. Αυτά έχουν οι ζωντανές μεταδόσεις. Ναι. Λοιπόν, σ' ακούμε, μας ακούς, οπότε μπορούμε να μιλήσουμε. Δεν μας ακούει, νομίζω. Μας ακούς. Παρ' όλα αυτά είναι στο δρόμο, έχουν σταματήσει. Κάποιος μας σαμποτάρει. Κάποιος μας σαμποτάρει. Κάτι... Βάλανε πειρασμό στον παίκτη. Βάλανε πειρασμό, ναι, να μπορεί να επικοινωνήσει χωρίς να μιλάει. Πάντως, να ξέρεις, επειδή μάλλον μας ακούς, και σε βλέπουμε καθαρά και σε χαρά. Και σε ακούμε. Τώρα πλέον ακούω. Εσείς μπορεί να μην έχετε καλό ήχο, γιατί ξέφυγα λίγο από το γύρισμα και έχω έρθει σε μια παραθαλάσσια ταβέρνα που έχει ωραίο μπλε καβούρι. Είναι πάνω στο δρόμο, οπότε μπορεί να περνάνε και αυτοκίνητα. Μάλιστα. Ωραία. Για πες τώρα, πώς είναι αυτή η νέα σου εμπειρία. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εμπειρία. Βλέπεις ουσιαστικά μια ομάδα, ένα κοινωνικό σύνολο, πώς μπορεί να λειτουργήσει κάτω από αντίξωες συνθήκες, με πολύ πείνα, με πολύ περπάτημα, πώς μπορούν να συνεργαστούν, πώς μπορούν να τσακωθούν, πώς μπορούν να αγαπηθούν. Όλα. Οι παίκτες κάνουν πολλά χιλιόμετρα την ημέρα, σωστά. Πάρα πολλά, ναι. Πάρα πολλά. Τουλάχιστον 10 χιλιόμετρα τη μέρα. Ναι. Βέβαια, εγώ κάνω παραπάνω χιλιόμετρα για να τους βρω, αλλά εγώ δεν κάνω με αυτοκίνητο. Λοιπόν, 10 χιλιόμετρα τη μέρα το λιγότερο, πεινάνε, ναι. Και υπάρχουν και πάρα πολλοί πειρασμοί, Γιάννη. Και το θέμα είναι αν υποκύπτουν στους πειρασμούς. Στην αρχή δεν είχαν σκοπό να υποκύψουν. Ναι. Αλλά όταν πεινάς, νιστάζεις, είσαι κουρασμένος, είσαι μακριά από το σπίτι σου, υποκύπτεις πολύ πιο εύκολα από ένα σημείο και μετά. Εγώ από την πρώτη μέρα θα υπέκυψα. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι θα σπαταλούν και τα χρήματα τα οποία έχουν, έτσι, υποκύπτοντας αυτούς τους πειρασμούς. Φυσικά και σπαταλούν. Τώρα, αν θεωρηθεί σπατάλη να φας ένα σάντουιτς επειδή πεινάς, δεν ξέρω. Mm-hmm. Αλλά σίγουρα οι τιμές μας είναι λίγο πιο τσουχτερές από ότι στην Ελλάδα. Δηλαδή για ένα καφέ. Και δεν θέλω να ξανακούσω κάποιον να πει ότι η Ελλάδα έχει ακριβό καφέ, γιατί εμείς εδώ τον δίνουμε και 5 εκατοστάρικα. Ναι. Τι τον δίνετε? 500 ευρώ. Πρέπει κάποιος να... 500 ευρώ πληρώνει για να πιούν καφέ. Ναι. Βρε, έχετε πάει το Σκρούτζ σε άλλο επίπεδο. Δεν είναι δυνατόν. Αυτά για να μην λένε ότι η Ελλάδα είναι ακριβή χώρα. Α, μάλιστα. 500 ευρώ καφέ. Μην ξανακούσω σχόλιο για τη Μύκονο από εδώ και πέρα. Ναι. Αυτό είναι και το μεγαλύτερο ποσό, Γιάννη, που ξόδεψε κάποιος για να πάρει κάτι ή υπάρχει και μεγαλύτερο? Όχι, υπάρχει. Για πες. Υπάρχει ένα ποσό των 15.000 ευρώ, όχι για καφέ. Αλλά γιατί? Για κάτι άλλο. Για διαμονή θα είναι. Για διαμονή. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι. Για φαΐ. Είναι κάτι το οποίο θα την κάνει να είναι συνεπή στα ραντεβού. Ρολόι. Σημαντικό. Αυτοκινητάκι, ποδήλατο, μηχανάκι, κάτι. Βρε ρολόι να βλέπει την ώρα. Τα ραντεβού, λέει, τα ραντεβού του παιχνιδιού πρέπει να πας σε συγκεκριμένη ώρα. Δεν είναι χαβαλές. Το highlight του χθεσινού. Άμα ήταν έτσι, δηλαδή θα πηγαίναμε όλοι και θα λέγανε να φτάσουν σε 14 μέρες. Δεν κατάλαβα. Στο highlight πάντως του χθεσινού επεισοδίου, μία παίκτρια έδωσε 2.000 ευρώ για να μιλήσει με την κόρη της. Μάλιστα. Όχι για να μιλήσει. Έδωσε 2.000 ευρώ cash στην κόρη του. Α, στην κόρη της. Μάλιστα. Και οι άλλοι τι είπανε? Οι άλλοι στην αρχή αντέδρασαν, αλλά ναι. Επειδή ήταν για καλό σκοπό, τελικά ομαδικά το σκέφτηκαν το πράγμα και. Βρε Γιάννη, η ομάδα είναι καλά μεταξύ τους. Πώς τους βλέπεις εσύ? Κοίταξε να δεις. Ξεκίνησαν πολύ καλά μεταξύ τους. Α, μάλιστα. Στην πορεία δεν είναι τόσο καλά και δεν παραμένει μια ομάδα στην πορεία. Μάλιστα. Για να σε πάω κάπου αλλού τώρα. Εσύ που κυκλοφορείς τώρα εκεί, πώς τα βλέπεις τα πράγματα? Στο σημείο που είσαι δεν θα πούμε που είναι. Είπαμε ένα μπλε καβούρι, είπαμε μόνο, ναι, τίποτα, ναι, άλλο. Ναι. Έχει πολύ δύσβατα σημεία εδώ. Ναι. Γι' αυτό ήρθα και λίγο στον πολιτισμό, γιατί δεν έχει καθόλου σήμα. Mm-hmm. Οι συνθήκες είναι αρκετά δύσκολες. Τη μέρα έχει πολύ ζέστη, το βράδυ έχει κρύο. Αλλά ταυτόχρονα τα παιδιά είναι
είναι μια χαρά. Ακόμα και από άτομα που δεν περίμενε ότι μπορούν να ανταπεξέλθουν σε αυτές τις συνθήκες, έχουν λειτουργήσει άψογα μέχρι στιγμής. Μάλιστα. Θα μπορούσες να δεις τον εαυτό σου στη θέση ενός παίκτη? Ούτε μία στο εκατομμύριο. Ωραία, δικός μας αυτός. Εντάξει, ναι, Γιάννης, δικός μας. Λοιπόν, μάλιστα. Να είσαι καλά, Γιάννη. Καλή συνέχεια στα γυρίσματα. Να είστε καλά και εσείς και το κανάλι σας. Καλή συνέχεια. Θα λέμε το βράδυ στις 9. Το βράδυ στις 9, παιδιά. Γιάννη Τσιμιτσέλης. Tempting Fortune. Tempting Fortune. Παρακαλώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, έχει Γιάννη. Έχει ενδιαφέρον όλο αυτό όμως και για τις κοινωνικές σχέσεις. Βέβαια, προφανώς. Είναι δύσκολη άσκηση. Γεια σου, Γιάννη. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.